και κύριοι, ο τουρισμός είναι ένα θέμα που αφορά όλους μας, για την Θεσσαλονίκη μας και γενικότερα για όλη τη Μακεδονία. Ο τουρισμός τα τελευταία χρόνια έχει αναπτυχθεί στην πόλη μας. Γι' αυτό το λόγο έχουμε σήμερα καλεσμένο στο στούντιο της Eurotelεόρασης τον κύριο Σφίκα Κωνσταντίνο, ξεναγό, καθηγητή της Σχολής Ξεναγών και δημοσιογράφος της UNESCO, για να μιλήσουμε για τα θέματα του τουρισμού. Κύριε Σφίκα, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στο Δελτίο Ειδήσεων. Καλησπέρα, Μαρία. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Κύριε Σφίκα, έχουμε παρατηρήσει μία τουριστική άνοδο τα τελευταία χρόνια. Μπορείτε να μας πείτε πού οφείλεται αυτό, τι γίνεται, πώς βλέπετε τα πράγματα? Η πόλη μας έχει μία τρομακτική δυναμική, η οποία για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα παρέμενε σχεδόν ανενεργή. Με την αλλαγή στη Δημαρχία εδώ και αρκετά χρόνια, με τον Δήμαρχο τον Γιάννη τον Μπουτάρη, αποφασίστηκαν κάποια πράγματα ολοφάνερα, το είδαμε να αλλάζει σιγά σιγά, και να προβάλλονται τα μνημεία, να υπάρχει ένα άνοιγμα προς τις έξω αγορές και ταυτόχρονα ο κόσμος της Θεσσαλονίκης και η ευρύτερη περιοχή της Μακεδονίας να απολαμβάνει τη δυνατότητα της Θεσσαλονίκης με τα μνημεία, γιατί έχουμε μια πόλη UNESCO με τον αριθμό 456 και έχουμε μνημεία τα οποία ξεκινάνε από τους ρωμαϊκούς χρόνους και φτάνουν μέχρι και τους οθωμανικούς χρόνους και τα εβραϊκά μνημεία. Η πόλη μας λοιπόν είναι ένα αληθινό αστέρι και άρχισε ο κόσμος να το απολαμβάνει. Πραγματικά, να μην έχουμε μόνο τη Θεσσαλονίκη σαν μια ερωτική πόλη, αλλά και έναν αρχαιολογικό θησαυρό. Κύριε Σφίκα, αρχαιολογικοί χώροι υπάρχουν σε όλη τη Μακεδονία. Από πού μέχρι πού μπορεί κάποιος επισκέπτης να κινηθεί και να δει τους αρχαιολογικούς χώρους? Οι ξένοι μας, επειδή δουλεύω κυρίως με Αμερικανούς και Βρετανούς, καθοδηγούνται από τα γραφεία τα οποία συνεργάζονται σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Θα μπορούσαμε να πούμε βέβαια για τους δικούς μας, τους ντόπιους, ότι μια ευρεία γκάμα αρχαιολογικών χώρων ξεκινάει από την περιοχή των Φιλίππων, Μακεδονία, ναι, μέχρι και τα Μετέωρα, στη Θεσσαλία, με όλους τους ενδιάμεσους χώρους, δηλαδή η Αμφίπολη, οι Φίλιππι, φυσικά το τρίγωνο το γνωστό των αρχαίων Αιγών, Βεργίνας, Πέλα, Δίων με τον Όλυμπο μαζί, η Θεσσαλονίκη αυτή καθε αυτή, όπως επίσης τα Λευκάδια, η Βέρεια, η Έδεσα, όλοι αυτοί οι τόποι οι οποίοι έχουν απίστευτους αρχαιολογικούς χώρους και μικρά ή μεγάλα μουσεία τα οποία είναι πόλη πολιτισμού και έλξης για τους τουρίστες μας. Μου δώσατε μία πάσα για τα μουσεία. Πείτε μας λίγο για τα μουσεία της Θεσσαλονίκης και γενικότερα της ευρύτερης περιοχής. Η Θεσσαλονίκη έχει 29 μουσεία, ναι, με δύο ναυαρχίδες, το Αρχαιολογικό Μουσείο και το Μουσείο Βυζαντινού Πολιτισμού. Δύο μουσεία τα οποία ο επισκέπτης, ο ξένος που θα έρθει, θα επισκεφτεί οπωσδήποτε και τα δύο, μαζί με τα υπόλοιπα μνημεία. Καθόλου βέβαια σήμαντα όλα τα υπόλοιπα, πάρα πολύ σημαντικά, ανάλογα με τα ενδιαφέροντα του καθένα. Θα μπορούσαμε βέβαια να μιλήσουμε για το Πολυδύναμο Μουσείο των Αιγών, το οποίο ανοίγεται αυτή τη στιγμή πολύ περισσότερο με τα ανάκτορα τα οποία έχουν αποδοθεί ήδη, όπως και το νέο μουσείο το οποίο δημιουργείται, το νέο μουσείο της Πέλλας, το παλαιότερο μουσείο του Ιδίου, αλλά με τρομερή δυναμική, και πολλά άλλα περισσότερα μεγάλα και μικρά μουσεία όλου αυτού του χώρου της Μακεδονίας μας. Συν το Άγιο Όρος βέβαια, το οποίο είναι, ναι, η κυβωτός της Ορθοδοξίας. Μα ακριβώς. Κύριε Σφίκα, πρόσφατα έγινε το άνοιγμα της Ροτόντας. Μπορεί να γίνει και με κάποιο άλλο μνημείο της πόλης μας κάτι παρόμοιο, κάτι αντίστοιχο, ναι? Σίγουρα. Οι ανασκαφές οι οποίες λαμβάνουν χώρα αυτή τη στιγμή, και δεν είμαι εγώ καθόλου αρμόδιος να απαντήσω, ένας αρχαιολόγος θα έπρεπε να απαντήσει αυτό, γιατί έχουμε ένα απίστευτο δυναμικό αρχαιολόγων, θα απαντούσε ακόμη περισσότερο, αλλά από τα όσα γνωρίζουμε και από τα όσα συζητάμε με τους αρχαιολόγους της πόλης, η Maximus Decumanus, δηλαδή ο κεντρικός δρόμος της Θεσσαλονίκης, η Εγνατία, ναι, Οδός, ναι, όπως, ναι, την ξέρουμε εμείς, ναι, έχει αποκαλύψει αυτό το μνημείο των 72 μέτρων του κεντρικού ρωμαϊκού δρόμου. Αυτές οι ανασκαφές του μετρό είναι κάτι το απίστευτο. Μας δίνει τον πλούτο με τη στρωματογραφία για να αντιληφθούμε ακόμα πιο ξεκάθαρα την ιστορία της πόλης. Και όταν δημιουργηθούν αυτοί οι σταθμοί του μετρό, που το 2020 έχει αποφασιστεί ότι κάπου εκεί θα το δούμε να ολοκληρώνεται η πρώτη φάση μεγάλη του έργου, νομίζω ότι θα έχουμε αντίστοιχους χώρους με τη Ροτόντα. Η Ροτόντα πάντως ήταν ένα τα θυρανίξια
άσε μου επιτραπεί ο όρος, γιατί η ανοιχτή ήταν η ρωτώντα, αλλά με αυτήν τη δόξα την οποία μας έδωσε το μνημείο, εξαιτίας του κυρίου Χοντρογιάννη, των υπολείπων αρχαιολόγων που ήταν μέσα στην εφορία, έδωσε ένα πραγματικά νέο κύμα τουριστών, οι οποίοι θέλουν οπωσδήποτε να περάσουν από αυτό το εκπληκτικό μνημείο. Μάλιστα. Σήμερα ερχόμενος κάποιος στη Θεσσαλονίκη, τι προοπτικές έχει για να... Πού πάει, τι βλέπει στην πόλη μας? Το σύνηθε city tour έχει να κάνει με τα κάστρα, τον Άγιο Δημήτριο και ένα από τα μουσεία. Mm-hmm. Πλην όμως έχουν από μια πολύ μεγάλη ομάδα ξεναγών και με τη δυναμική που έχουν οι ξεναγοί, έχουν μπορέσει να αρθρώσουν λόγο και να δημιουργήσουν πολύ περισσότερα tour, τα οποία να περιλαμβάνουν σχεδόν τα πάντα, ανάλογα με τη θεματική που επιλέγει ο πελάτης, το γραφείο, ο μεγάλος οργανισμός ή και ο ιδιώτης. Όταν λοιπόν κάποιος θέλει ένα tour, μπορεί να επισκεφθεί κάλλιστα τις εκκλησίες της πόλης, που είναι απαράμιλα μνημεία, 15 σημαντικά. Ποια είναι τα σημεία αναφοράς, κύριε Σφίκα, στην πόλη? Εκτός από τα κάστρα και τον Άγιο Δημήτριο που ανέφερα και το Λευκό τον Πύργο, που είναι το γνωστό μνημείο της πόλης ως σύμβολό της, έχουμε πολύ σημαντικά, όπως η Ρωτώντα, πολύ πιο σημαντικό από όλα τα προηγούμενα που αναφέραμε, κατά εμέ βεβαίως. Αλλά από εκεί και πέρα έχουμε την Αγία Σοφία, την Αχυροποίητο, τους 12 Απόστολους, το κατεξοχήν παλαιολόγιο μνημείο της πόλης, την Αγία Κατερίνη, τον Άγιο Παντελεήμονα, μιλάω για εκκλησίες βεβαίως. Ναι, ναι. Αλλά θα πρέπει να πάμε και σε πιο πρώιμα μνημεία, όπως η πλατεία Αριστοτέλους. Δεν πάβει από το ένα μνημείο, η Ρωμαϊκή Αγορά, ο εξαιρετικός πλούτος της πόλης, τα καταγεγραμμένα 6.000 κτίρια στις εξοχές, στις βίλες που λέμε, στην Άνω Πόλη, όπου έχουμε το κομμάτι το οποίο έχει σωθεί εξαιτίας της μελίνας της Μερκούρη. Θα πρέπει να αποδίδουμε τα εύσημα σε αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι πραγματικά σκύψαν πάνω από την πόλη με μεγάλη αγάπη και στην ουσία σώσανε κομμάτια της. Η πόλη έχει τρομακτικές δυνατότητες και αποδεικνύεται κάθε τόσο, γιατί είτε οι πράκτορες είτε οι ιδιώτες, οποιοδήποτε θα μπορούσε να μας ζητήσει κάτι διαφορετικό. Είχαμε έτος Κυρίλου και Μεθοδίου, μας ζητήθηκε να κάνουμε Κύριλο και Μεθόδιο. Ναι. Ή τα μνημεία της UNESCO. Είμαστε πόλη UNESCO. Έχουμε 15 μνημεία. Αυτό όμως δεν το ξέρει ο πολύς κόσμος. Ο κόσμος δεν το ξέρει και οφείλει να το ξέρει και να το προβάλλει. Η πόλη έχει το θαλάσσιο κομμάτι. Αν δούμε ποτέ αυτά τα καραβάκια που έχει υποσχεθεί ο Δήμαρχος κάποια στιγμή, έχουμε το μικρό καραβάκι που πηγαίνει μέχρι την Περαία. Ναι. Αλλά θα πρέπει να το δούμε σαν μεταφορές. Θα αποκτήσει το θαλάσσιο μέτωπο, γιατί έχουμε βρεθεί ακόμα και να ξεναγούμε σε αυτό το κομμάτι. Θαλάσσιο μέτωπο, ό,τι βλέπουμε από την θάλασσα. Και να λέμε ιστορία της πόλης. Τα θέατρά της, η πνευματική της ζωή, που είναι πάρα πολύ δυναμική. 30 θέατρα έχουμε αυτή τη στιγμή στην πόλη. Μικρά, σε υπόγεια ακόμα. Δεν το ξέρουμε, οι περισσότεροι δεν το ξέρουμε. Κύριε Σφίκα, υπάρχουν και άλλοι εναλλακτικοί τρόποι τουρισμού, ξενάγησης, όπως είναι η Οθωμανική, η Εβραϊκή, περίπατη. Τι γίνεται με αυτό το κομμάτι, πώς το δουλεύετε εσείς σαν ξεναγή, σαν ξεναγός μάλλον εσείς? Όταν έρχονται ας πούμε Τούρκοι, και έχουμε ένα πολύ μεγάλο κύμα Τούρκων, να έρχεται σε μια γενέθλια πόλη για τους Οθωμανούς. 500 χρόνια η Θεσσαλονίκη ήταν Οθωμανική. Θέλουν να πάνε οπωσδήποτε στο σπίτι του Κεμάλ Ατατούρκ και βεβαίως να προσθέσουν πλέον και όλα τα Οθωμανικά μνημεία, γιατί έχουν απενεχοποιηθεί πλέον από το κομμάτι. Τα Οθωμανικά μνημεία ήταν μια βασιλεία και ήταν ένα κακό κομμάτι της Τουρκίας. Ναι. Επομένως ανοίγουν τα μυαλά. Οι Ρώσοι που θέλουν να κάνουν προσκυνηματικό τουρισμό, που θέλουν να δουν σημαντικές βυζαντινές εκκλησίες. Οι Εβραίοι, οι οποίοι θέλουν οπωσδήποτε να κάνουν ένα εβραϊκό tour, το οποίο να έχει σχέση με τις δύο υπάρχουσες συναγωγές. Ό,τι επόμενα από τα νεκροταφεία μαζί με τα δύο σημαντικά μνημεία ολοκαυτώματος, τον παλιό σταθμό, το σημείο, την πλατεία Ελευθερίας όπου έγινε συγκέντρωση των Εβραίων. Άρα αυτό που λέμε το tailor made στα αγγλικά, φτιαγμένο κατά το δοκούν και κατά το τι επιθυμεί ο πελάτης. Εδώ οφείλουν οι ξεναγοί να έχουν μια τεράστια γκάμα γνώσεων και να μπορούν πάρα πολύ γρήγορα με ένα τηλέφωνο ενός λεπτού να στήσουν ένα πρόγραμμα. Και αυτό μπορούν να το κάνουν μόνο οι ξεναγοί. Τώρα μου δίνετε μία πάσα να σας ρωτήσω πώς ξεκινήσατε να γίνετε ξεναγός. Ήταν αυτό το όνειρό σας από μικρό, σπουδάσατε κάτι άλλο? Τι ακριβώς έχει συμβεί στη ζωή σας για να φτάσετε να γίνετε ξαναγός, κύριε Σφίκα? Σπούδασα οικονομικά. Καμία σχέση. Από λάθος. Καμία σχέση, ναι. Οδηγήθηκα εκεί κατά κάποιο τρόπο με μια
παρέκκληση που έκανε η δική μου, θέλω να γίνω φαρμακοποιός. Εγώ έγινα οικονομολόγος τελικά. Κάτι το οποίο δεν μου άρεσε ποτέ. Βρέθηκα σε τράπεζα για 20 χρόνια να δουλεύω. Και πάντα μα πάντα είχα μέσα στο νου μου την μυθολογία και την ιστορία, την οποία μου τη δίδεξε ο πατέρας μου από 4-5 χρονών, άκουγε αυτά τα πράγματα. Κατά συνέπεια στα 40 έκανα την κίνηση να φύγω από την τράπεζα, μπήκα στη σχολή ξαναγών, μια πολύ σημαντική σχολή για πάρα πολλά χρόνια, η οποία σημειωτέων δημιουργήθηκε από τους πιο σημαντικούς αρχαιολόγους και ιστορικούς της Ελλάδος, με μια διάρκεια σπουδών 2,5 χρόνια, δουλεμένο εντελώς, με επίσκεψη σε όλους τους αρχαιολογικούς χώρους της Ελλάδας. Αυτό ήθελα όλους. Να σας ρωτήσω, ναι. Και εξαιρετικούς καθηγητές από το Απιθύτα. Σημειολογικά, ονόματα όπως η κυρία Κοταρίδη, η κυρία Τσιαφάκη, η κυρία Μπουλιώνη, η κυρία Παϊσίδου, βυζαντινολόγοι, αρχαιολόγοι, ιστορικοί σημαντικοί, ο κύριος Σουέρεφ, μας δώσανε μια τεράστια γκάμα Ελλάδος. Αυτό δεν το ξεχάσω ποτέ. Εγώ ήρθα έναν παράδεισο από την ώρα που μπήκα στη σχολή ξαναγών, για 3 συναπτά έτη. Θα σας ρωτούσα τώρα πόσα χρόνια κάνατε στη σχολή. Τρία χρόνια ήταν η συνολική διάρκεια των σπουδών εκείνη την εποχή. 2,5 κανονικά, εμείς το κάναμε 3. Και όλο αυτό το κομμάτι, όταν βγήκαμε, ήταν πάρα πολύ έτοιμοι να βγούμε στην αγορά, γιατί είχαμε ψηθεί σε 1000 βαθμούς με θαυμάσιους καθηγητές. Τι γίνεται σήμερα με τη σχολή ξαναγών? Το θεωρώ ότι γίνεται ένα δράμα, γιατί βγαίνουν ξεναγοί οι οποίοι έχουν υπάρξει προηγουμένως αρχαιολόγοι και ιστορικοί με 2 πτυχία και κάνουν ένα δίμηνο σεμινάριο, πληρώνοντας κάποια αρκετά λεφτά στο ελληνικό κράτος για να τους πουλήσει το κράτος άδεια. Ενώ εσείς σπουδάσατε 3 χρόνια. 3 χρόνια και το κράτος πραγματικά μας κάλυψε σε αυτά τα 3 χρόνια. Γιατί είναι αδιανόητο. Έχεις υπογράψει και ένα χαρτί ότι δεν θα δουλέψεις σε αυτά τα 3 χρόνια. Αυτή τη στιγμή δυστυχώς τα παιδιά που βγαίνουν με δίμηνα σεμινάρια έχουν λιπέστατες γνώσεις, μπορεί να ξέρουν, έχουν θαυμάσιες γνώσεις στην αρχαιολογία και στην ιστορία, αλλά η σχολή ξαναγών είχε 28 μαθήματα. Μάλιστα. Και γίνεται ένα πασάλιμα 2 μηνών. Κάποιοι από τα δίμηνα παιδιά, από τους δίμηνους ξαναγούς, τους νέους συναδέλφους, ναι, θα μπορέσουν να γίνουν, αλλά θεωρώ ότι είναι σταγόνα στον ωκεανό. Είναι οι πολύ καλοί, οι οποίοι έχουν και το χάρισμα της επικοινωνίας και θα μπορέσουν κάποια στιγμή να βγουν. Οι σχολές οφείλουν να ξαναλειτουργήσουν. Έχει υποσχεθεί η κυρία Κουντουρά ότι θα τις λειτουργήσει. Όλοι έχουν καταλάβει τι έχουν κάνει, αλλά δυστυχώς αυτή τη στιγμή, αν δεν ξαναυπάρξει σχολή ξαναγών, δεν έχει μέλλον καν το επάγγελμα. Μάλιστα. Περιμένουμε λοιπόν να δούμε τις υποσχέσεις αν πραγματοποιηθούν. Γιατί θα είναι μια καταστροφή για την Ελλάδα. Θα μπορούν να έρθουν πιθανώς κάποια στιγμή μέχρι και Τούρκοι και άνθρωποι από τη γείτονα χώρα, την Σλαβική Μακεδονία, και να μιλάνε και να ξαναβγούν ελεύθερα, επειδή απλά μιλάνε μια ξένη γλώσσα, γιατί μέχρι και τέτοιες άδειες δοθήκαν. Ναι, είναι ένα δράμα για την Ελλάδα. Τι σημαίνει λοιπόν, κύριε Σφίκα, να είσαι ξαναγός και πώς το βιώνετε εσείς? Είναι ένας παράδεισος, γιατί πρέπει να είσαι πάντα διαβασμένος για οτιδήποτε συμβαίνει. Γυρνάς όλη την Ελλάδα, δύσκολο επάγγελμα, πολύ δύσκολο επάγγελμα. Αν δεν το αγαπάς, παραδίνεσαι πολύ γρήγορα. Έχεις να αντιμετωπίσεις ακόμα και την τρέλα του κόσμου, τις δυσκολίες. Δεν έχεις έναν ρόλο, έχεις πολλούς ρόλους. Είσαι ξεναγός, αρχηγός, νοσοκόμος, ψυχολόγος, τα πάντα. Πρέπει να έχεις μια αγαστή σχέση με τον οδηγό σου. Οι πελάτες μπορεί να είναι πάρα πολύ δύσκολοι, να έχουν τις ιδιαιτερότητές τους, θρησκευτικές προβλήματα υγείας, και θα πρέπει να είσαι πάντα έτοιμος να διαχειριστείς πολύ δύσκολες καταστάσεις. Μάλιστα. Αν έπρεπε να αναφερθώ σε μία, βρέθηκα με την όσο των χείρων να έχω κολλήσει εγώ και όλο το πούλμαν και να μην μπορούμε να μπούμε πουθενά καν σε νοσοκομείο που δεν μας δεχόντουσαν. Τι λέτε? Υπέστη μεν κανονικότατα έναν ρατσισμό, τελικά στο ΑΧΕΠΑ μας περιθάλψανε για μια ολόκληρη εβδομάδα. Τότε με την όσο των χείρων. Συγκλονιστικό. Δεν το ξεχάσω ποτέ. Και δεν το ξέρουμε. Ναι. Όχι, εφημερίδες γράφανε. Πεθαίνει ο ξεναγός. Ναι. Ερωτηματικό, και με ρωτούσαν οι συνάδελφοι, πεθαίνεις, είσαι καλά, τι γίνεται? Μια χαρά ζω. Φυσικά και σας βλέπουμε. Τώρα ίσως είναι περιττή η ερώτηση που θα κάνω, αλλά πείτε μου εσείς, είμαι υποχρεωμένη να την κάνω. Υπάρχουν παράνομοι ξαναγοί σήμερα? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ, και μπορούμε να το δούμε σε συγκεκριμένα σημεία της πόλης, επάνω στα κάστρα, στον Άγιο Δημήτριο και στον Λευκό τον Πύργο. Παντού μπορούν να υπάρξουν. Μέσα στο λεωφορείο δεν μπορούν να ελεγχθούν αυτοί οι παράνομοι αρχηγοί που το παίζουν ξεναγοί. Δυστυχώς η διάλυση της τουριστικής αστυνομίας με μόνο 5 μέλη που προσπαθούν πάρα πολύ να μας καλύψουν, να είναι καλά αυτά τα παλικάρια, το κράτος διάλυσε την τουριστική αστυνομία. Στην Τουρκία υποχρεώνομαι, φτάνοντας,
να δείξω με το δάχτυλό μου ποιος είναι ο ξεναγός ο οποίος παντρεύεται μαζί μου και να μπούμε μαζί στο λεωφορείο και να φύγουμε. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, μας οδηγεί σε συγκεκριμένα κομμάτια. Ελέγχεται το τι θα πει ο ξένος, ναι. Ακόμα και αν εγώ πρέπει να σιωπήσω ή να μεταφράσει από αυτά που θα του πω. Κατά δεύτερο λόγο, δεν έχουμε διαφυγόντα κέρδη. Αυτοί οι άνθρωποι πληρώνονται στις χώρες τους. Ακριβώς. Εμείς, σαν ξεναγοί, πρέπει να εκδώσουμε το δελτίο του ξεναγού. Υπάρχει μέσα εργοδοτική εισφορά, το ΙΚΑ μας και ο φόρος μας. Επομένως, το κράτος δεν χάνει λεφτά. Από τους παράνομους ξεναγούς, μόνον χασούρα μπορούμε να έχουμε και σαν κράτος και σαν οικονομία. Ακριβώς. Και η οικονομία μας είναι γνωστή κατάσταση πώς πηγαίνει. Κύριε Σφίκα, αν διαλέγατε ένα μνημείο, ποιο θα ήταν αυτό? Στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη, ναι. Αναμφισβήτητα η Ροτόντα. Ναι. Την ημέρα που μπήκα μέσα στην Brands Conference, η οποία έγινε και με κάλεσε ο κ. Χοντρογιάννης, ο υπεύθυνος αρχαιολόγος της εφορίας, περπατώντας τα πρώτα σκαλιά μετά από 37 χρόνια, που τα τελευταία 16 χρόνια που ξαναγώ βρέθηκα μέσα με τις καλωσιές, πραγματικά είχα βουρκώσει, έκλαψα. Ήταν ένα μνημείο, το αντίστοιχο του Πάνθεων της Ρώμης, το οποίο με την δόξα την οποία έχει και δίνει στην πόλη, θεωρώ ότι θα έπρεπε να είναι το σύμβολο της πόλης, γιατί είναι το par excellence πιο σημαντικό μνημείο της Θεσσαλονίκης. Γι' αυτό και βλέπουμε την αθρώα προσέλευση πάρα πολύ κόσμου. Εάν επέλεγα ένα δεύτερο μνημείο, αυτό θα ήταν οι 12 Απόστολοι, παράλληλα με την οδό Λαγκαδά, πολύ κοντά στην συμβολή των οδών Λαγκαδά και Αγίου Δημητρίου, κοντά στη Λιτέα Πύλη, που είναι ένα παλαιολόγιο αριστούργημα με ψηφιδωτά και τοιχογραφίες και αρχιτεκτονική, οι οποίες τέχνες είναι πραγματικά σε ένα απόγειο εκείνη την εποχή. Το αντίστοιχο του Καριγέ Τζαμί, δηλαδή της Μονής της Χώρας στην Κωνσταντινούπολη. Αυτά τα δύο μνημεία θα επέλεγα. Μάλιστα. Κύριε Σφίκα, υπάρχουν, γίνονται ξεναγήσεις στην πόλη. Γίνονται τώρα? Αν δεν γίνονται, πότε θα ξεκινήσουν, πότε θα επαναληφθούν? Έχετε γνώση πάνω σε αυτό το κομμάτι? Πριν από... όταν ξεκίνησε η Δημαρχία Μπουτάρη, μίλησα στον Δήμαρχο και μίλησα στους ανθρώπους πιο κάτω, γιατί με παρέπεμψε, στον κύριο Πέγκα και στον κύριο Δημητρακόπουλο, ο οποίος μπόρεσε να υλοποιήσει καταρχάς τις ξεναγήσεις αυτές του Δήμου μαζί με μια θαυμάσια ομάδα ξεναγών. Ξεκινήσαμε με 6 tour, τα φτάσαμε 20. Το ένα city tour της Θεσσαλονίκης και οτιδήποτε άλλο γινόταν tailor made, δημιουργήθηκαν αυτές τις ξεναγήσεις και οι πολίτες της πόλης, χωρίς κανένα κόστος, μπορούσαν να έρθουν και να παρακολουθήσουν από τη στιγμή που δηλώνανε, μπαίνοντας στη λίστα των 35 ανθρώπων, ναι, και να κάνουν αυτές τις ξεναγήσεις. Και ακόμα συνεχίζεται, δηλαδή τα Σαββατοκύριακα Οκτωβρίου, Νοεμβρίου και Δεκεμβρίου, συνεχίζουμε με αυτές τις ξεναγήσεις, προσθέτοντας και κάποιες καινούργιες, όπως είναι τα ανατολικά νεκροταφεία της πόλης και πολύ πιθανόν και βιομηχανική Θεσσαλονίκη, την οποία την έχουμε κάνει εμείς οι ξεναγοί, σε ιδιώτες, σε σχολεία, και θα τα περάσει και ο Δήμαρχος σαν δικές του ξεναγήσεις με τη δωρεάν πρόσκληση προς τον κόσμο. Αυτό θα σας ρωτούσα, είναι δωρεάν αυτές οι ξεναγήσεις, υπάρχει κάποιο κόστος? Κανένα απολύτως προς τους πολίτες. Καλύπτει το κόστος η Δημαρχία και η Αντιδημαρχία Πολιτισμού και φροντίζουν ο κόσμος να μάθει και να αγαπήσει το τι υπάρχει σε αυτή την πόλη. Πολύ σημαντικό. Και να την προστατεύσει κατ' επέκταση. Πολύ σημαντικό. Υπάρχουν διαμαρτυρίες ότι τα εισιτήρια στα μουσεία είναι ακριβά. Η είσοδος στους αρχαιολογικούς χώρους. Με αυτό το θέμα τι γίνεται? Ναι, έχουν αυξηθεί τα εισιτήρια λίγαν προσφάτως μέσα στο όλο γενικό οικονομικό πλαίσιο. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι έχουμε φθηνά εισιτήρια σε σύγκριση με τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Εκείνο που θα ήθελα, ένα κομμάτι αυτών των χρημάτων, των αυξήσεων οι οποίες έχουν υπάρξει ή όπου τοποθετήθηκε εισιτήριο ενώ δεν υπήρχε πιο πριν, να πηγαίνουν αμιγώς για τους αρχαιολογικούς χώρους αυτούς. Δεν ξέρω με ποιον τρόπο μπορεί να γίνει, είναι θέμα Υπουργείου Πολιτισμού όλα αυτά, ναι, αλλά δεν μπορώ να πηγαίνω στο Δίον και να βλέπω τουαλέτες οι οποίες χάσκουν μέταλλα τα οποία μπορεί να κοπεί ο άνθρωπος σκουριασμένα και να έχουμε σπασμένες πόρτες. Οφείλουν φυσικά να γίνουν όλα αυτά τα έργα υποδομής ή βρώμικες τουαλέτες από γκράφιτι. Να φύγει το γκράφιτι από την πόλη. Με ποιον τρόπο? Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Οφείλουμε να τον βρούμε και να τον εφαρμόσουμε. Ακόμα και αν καθαρίζονται κάθε μέρα.
Επομένως, και υπάρχουν επίσης και οι μέρες που είναι δωρεάν, τα μουσεία και οι χώροι, και οι πολίτες οφείλουν να το ψάξουν αυτό και να επισκεφτούν τους χώρους τότε. Ναι, ναι, ναι. Γιατί όχι. Μηδενικό το εισιτήριο για τους μεγάλους, ούτως ή άλλως μέχρι 18 δεν πληρώνουν τα παιδιά εισιτήριο στην Ελλάδα. Μία ευχή για τη Θεσσαλονίκη, κύριε Σφικά. Μηδενικό γκράφιτι, αν είναι δυνατόν, ακόμα και αν πρέπει να περαστεί σαν μήνυμα μέσα στα λεωφορεία, όπως λέει, προσέξτε τα προσωπικά σας αντικείμενα, μην γράφετε στους τοίχους. Στις χίλιες φορές που ένα νεαρό παιδί οργισμένο λόγω ανεργίας θα πάρει ένα σπρέι και θα γράψει στον τοίχο, πιθανώς να μην γράψει εκείνη την ημέρα. Και περισσότερα χαμόγελα του κόσμου παντού, από τα λεωφορεία μέχρι τους δρόμους. Δουλειά για τα νέα παιδιά. Ναι. Αυτό. Πόσο ευχαριστημένος είστε από την πόλη? Είναι η πόλη στην οποία έχω επιλέξει να ζω, η πόλη που αγαπώ και από την οποία δεν θα φύγω ποτέ. Με όλα τις ταμεία. Γνωρίζοντας τόσες πόλεις και στην κόσμο. Ελλάδα και στον κόσμο. Ναι. Αν έπρεπε να ξαναγεννηθώ, ίσως να επέλεγα να γεννηθώ κάπου αλλού. Γεννήθηκα στην Κατερίνη και παρόλα αυτά η Θεσσαλονίκη είναι η πόλη μου πια. Την αγαπώ πάρα πολύ, μαθαίνοντας την ιστορία και εμβαθύνοντας όλο και περισσότερο μέσα στα πράγματα της πόλης, δεν μπορώ να διανοηθώ τον εαυτό μου να ζει κάπου αλλού. Ακόμα και αν βρισκόμουν με περιουσία απίστευτη, νομίζω ότι θα επέλεγα να ζω το μεγαλύτερο κομμάτι του χρόνου μου στην Θεσσαλονίκη εργαζόμενος. Πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και μια που είναι καλοκαίρι, γνωρίζετε τόσα μέρη, πηγαίνετε σε τόσα μέρη, διακοπές. Πού θα κάνετε, μια προσωπική ερώτηση. Διακοπές στην Πιερία, τον χώρο των θεών, ίσως και λόγω της οικογενειακής επιχείρησης που υπάρχει εκεί, γιατί υπάρχει και μια σχετική στενότητα. Παρ' όλα αυτά, η Χαλκιδική, που την αγαπάω πάρα πολύ, για μένα δεν μου είναι τόσο ελκυστική όσο η Πιερία και ο Όλυμπος. Φυσικά, αφού έχει και τόσους αρχαιολογικούς χώρους εκεί, είστε αυτό. Στο στοιχείο σας. Εξάλλου, όταν δουλεύουμε, είναι δουλειά, δεν είναι ακριβώς διακοπές, αλλά στα πολύμερα ταξίδια μας επισκεπτόμαστε τόσα πολλά μέρη, και πραγματικά χαλαρώνει το μάτι μας. Και όταν πίνουμε έναν καφέ, τον πίνουμε στη Μήλο ή στη Φολέγαδρο, δεν τον πίνουμε ξανά στην πλατεία Αριστοτέλους. Κατά συνέπεια, ένα κομμάτι της δουλειάς μας έχει αυτήν τη χάρη είστε να θεωρεί τυχερός. Και διακοπές. Φυσικά, είστε τυχερός. Πιερία, λοιπόν. Πιερία. Κύριε Σφίκα, έχετε κάτι άλλο να προσθέσετε πριν το κλείσιμο για τον τουρισμό, για τις ξεναγήσεις ή οτιδήποτε άλλο θέλετε εσείς να πείτε? Θα ήθελα όλοι οι συνάδελφοι να προσεγγίζουν το επάγγελμά μας και τη δουλειά μας με πάρα πολύ μεγάλη αγάπη, κάτι το οποίο γίνεται, και τα νέα παιδιά τα οποία βγαίνουν, αναφέρομαι στους δίμηνους ξαναγούς, να προσεγγίσουν τους υπολείπους ούτως ώστε να μπορούμε να δουλεύουμε μαζί. Ομαδικά. Όσοι με πλησιάσανε και όσοι μου ζήτησαν βοήθεια, και αντιλαμβάνεσαι το πώς σε πλησιάζει κάποιος. Ναι, ναι. Είχαν τη βοήθειά μου, όπως και από πολλούς άλλους συναδέλφους. Δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα. Το κράτος επέλεξε κάτι, τα παιδιά παίρνουν αυτή τη δυνατότητα που τους δίδεται και μπορώ να το κατανοήσω πλήρως, και έχω αγαπήσει πάρα πολλά από αυτά τα παιδιά και θα αγαπήσω κι άλλα. Από εκεί και πέρα, η αγαστή συνεργασία ξεναγών, πρακτόρων και αρχών της πόλης, καθώς επίσης και ξενοδόχων, είναι το αιτούμενο. Σαν γροθιά η πόλη μπόρεσε τα τελευταία χρόνια να αναδειχθεί όλο και καλύτερα σε πολύ μεγάλες αγορές, με παρουσιάσεις που γίνανε, σε μεγάλα φόρα. Αυτό δεν μπορεί να πάψει. Πρέπει να συνεχιστεί. Πρέπει να βρεθούν πρώτα απ' όλα κεφάλαια για να μπορούν οι άνθρωποι που μπορούν να το κάνουν αυτό να συνεχίσουν να το κάνουν. Είναι αδιανόητο ότι αυτή η προσπάθεια θα σταματήσει πλέον, οποιαδήποτε και αν είναι η πολιτική συγκυρία που έρχεται πίσω μας, μπροστά μας μάλλον. Ναι. Και θα πρέπει η πόλη που έχει μπει στο χάρτη ως μια πολύ σημαντική πόλη για τον κόσμο, έχει εκλεγεί σε πόσα μεγάλα διαφορετικά φόρα ως ένας από τους 10 προορισμούς πρέπει κάποιος να επισκεφτεί στη ζωή του. Έχουμε ξενοδοχεία τα οποία εκλέχθηκαν τα καλύτερα στην Ευρώπη. Να επισκεφτείτε οπωσδήποτε στη ζωή σας το τάδε ξενοδοχείο, γιατί είναι μέσα στα 10 καλύτερα της Ευρώπης. Και αυτά υπάρχουν εδώ στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν στη Θεσσαλονίκη, υπάρχει όλο αυτό το κομμάτι το παραλιακό, και ο τουρισμός δεν μπορεί να είναι μόνο το καλοκαίρι. Δηλαδή έχουμε πολύ μικρές περιόδους. Ναι. Δεν ισχύει. Η πόλη μαζί με την ενδοχώρα της, τους 13 νομούς της Μακεδονίας, έχει τρομακτικές δυνατότητες. Δεν κάναμε καμία αναφορά στην Καστοριά, ας πούμε, στη Φλόρινα.
Τα Γιάννενα. Στην Καβάλα. Στην Καβάλα. Όλο αυτό το κομμάτι μπορεί να λειτουργήσει εθριστικά. Με πολυήμερα, όχι ενώ μια-δυο ημερών, όπως ερχόταν ο κόσμος, πήγαινε στις αρχές Αιγαίας στη Βεργίνα και έφευγε. Να πιάσουμε ένα κομμάτι και να το επαυξήσουμε. Κάτι που έχει συμβεί ήδη, αλλά πρέπει να το κάνουμε ακόμα μεγαλύτερο. Η ελληνική Μακεδονία, τέσσερις είναι Μακεδονίες αυτή τη στιγμή, δυστυχώς, έτσι ισχύει, όπως και με τη Θράκη. Η Θράκη είναι μοιρασμένη σε 3 κράτη, και δεν είναι μοιρασμένη σε 4 κράτη. Το ελληνικό κομμάτι της αρχαίας Μακεδονίας, που ήταν αμιγώς ελληνική, έχει απίστευτες δυνατότητες. Αυτό όλο, μαζί με τον αρχαιολογικό τουρισμό, τον βυζαντινό τουρισμό, τον νεότερο τουρισμό, προσκυνηματικό, συνεδριακό, που ήδη η πόλη έχει μπει στο χάρτη, με πολύ σημαντικά γραφεία, τα οποία κάνουν δουλειά σχετική, ναι, μπορεί να είναι στο χάρτη της Ελλάδος και θα ζητούσα πραγματικά από την ελληνική κυβέρνηση να αρχίσει να προβάλλει και την ελληνική Μακεδονία, χωρίς να κρύβεται πίσω από το δάχτυλό της, λέγοντας ότι όταν προβάλλουμε τη Μακεδονία είναι σαν να προβάλλουμε τη γείτονα χώρα. Τα έχουμε ακούσει και αυτά. Όχι. Η ελληνική Μακεδονία λοιπόν οφείλει να προβληθεί προς τα έξω, όπως κάνει η Αντάλια της Τουρκίας, πας στα αεροδρόμια της Ευρώπης και βλέπεις μεγάλα πόστερ για την Τουρκία, για τα πάντα, ελληνικές αρχαιότητες. Ναι. Λοιπόν, αν δεν δείξουμε αυτό που έχουμε, δεν έχουμε στον ήλιο μοίρα. Κύριε Σφίκα, πολύ σημαντικά αυτά που συζητήσαμε σήμερα. Μέσα στο καλοκαίρι έχουμε κλέψει από τον πολύτιμο χρόνο σας. Αντιλαμβανόμαστε πόσο δύσκολο ήταν να έρθετε σήμερα εδώ πέρα, στο φουλ της τουριστικής περιόδου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες που μας δώσατε και για τα μνημεία, για την πόλη μας γενικότερα, για τη Μακεδονία και για το επάγγελμα των ξεναγών. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα. Εγώ σας ευχαριστώ και ευχαριστώ για το βήμα που δίνετε στους ξεναγούς να μιλάνε. Σε όλο τον κόσμο. Να είστε καλά. Και εσείς. Καλό πολύ. Υπόλοιπο καλοκαίρι. Επίσης.